Γεια σας παιδιά, όπως βλέπετε βρίσκομαι ξανά σε αυτό το παιχνίδι και θα κάνω part 2 όπως είχα πει. Ναι, και πάμε να δούμε. Το μαλλιό μου γιατί είναι έτσι. Και θα σας πω και κάτι σε λίγο. Ωραία, πάμε να αρχίσουμε. Ωραία, πάμε με την πρώτη. Ωραία, θα κάνω το ίδιο. Άμα νικήσουμε μία φορά, γιατί είναι έτσι, τότε θα τελειώσει το βίντεο. Σε αυτό και σε αυτό. Ωραία. Πάντως να ξέρετε, σας ευχαριστώ στο κανάλι μου που έχετε κάνει όλη εγγραφή και ελπίζω να συνεχίσετε, γιατί φτάνουμε τις 50 και θα κάνουμε live. Μπορεί να κάνουμε. Είμαστε 47 τώρα, 47 εγγραφές. Κάτσε να δούμε αυτό. Είμαστε 47 και κοντεύουμε να φτάσουμε 50 για να κάνουμε live. Πάμε να δούμε τώρα. Αυτό είναι safe. Πώς γίνεται με το πρώτο, που έφαγα. Μάλλον έχει δώσει λεφτά σε αυτό το παιχνίδι. Γιατί έχει αλλάξει. Όχι, το έφαγε. Έχει αλλάξει και τα τέτοια. Ωραία. Και τα και δύο έχουμε 2 ζωές. Οπότε είμαστε ισοπαλία. Καλά, άμα νικήσω από τον πρώτο γύρο, ξέρετε δεν θα μετρήσει, θα κλείσει το βίντεο γιατί είμαστε 1,5 λεπτό εδώ. Να δούμε αυτή. Ωραία, θα φάω αυτό. Please. Okay, safe. Έχει μία ζωή. Θα φάω αυτό. Όχι, έχουμε και 2 μία ζωή. Please, φάτο. Όχι. Ναι. Αυτή. Όχι. Αυτό εδώ. Έλα ρε. Έλα. Καλά, το ξέρετε αυτό το παιχνίδι, δεν είμαι καλός σε αυτό. Και αλλιώς ποτέ δεν σπάνω νικάω. Κάποιος έχασε εδώ. Να βρω έναν παίκτη θέλω. Οκ, πάμε με αυτήν. Η Κάρλα 90-90. Τώρα θα βάλω αυτό και αυτό. Ωραία. Την προηγούμενη φορά ήταν πατατάκια. Τέλος πάντων. Θέλω να φάει. Ωραία, δεν θα το βρω πάλι με την πρώτη, αλλά το ξέρουμε. Πώς γίνεται αυτό. Αλλά δεν γίνεται. Έλα φάε. Αυτή έχει ακόμα 3 ζωές. 3 ζωές έχει αυτή και εγώ έχω 2. Μπρο. Πάμε αυτό. Οκ, safe. Πάμε. Έχασε. Ωραία, θα φάω αυτό εδώ. Όχι ρε φίλε, έχω μία ζωή. Μία. Φιου. Ναι, και δεν έχουμε από μία ζωή. Αλλά και πάλι είναι δύσκολο. Γιατί εγώ είμαι άτυχος, οπότε έχω ατυχία. Αυτή έχει τύχει. Μόλις το έλεγα. Αυτή έχει τύχει και εγώ ατυχία. Καλά, έλα τώρα. Πάμε να νικήσουμε. Άιντε. Όχι πάλι με την Κάρλα, θέλω με διαφορετικούς παίκτες. Εδώ παίκτρια. Εδώ ρε. Ωραία, ήρθε εδώ. Έχει άσπρη καρέκλα. Τι έχει άσπρη. Καλά. Θα βάλω αυτό και αυτό. Αυτά εδώ τα κόκκινα είναι. Φάε. Γιατί δεν τρώει, αργεί. Πώς το έκανε αυτή τη φορά αυτή με την πρώτη. Please, όχι πάλι. Φιου. Τουλάχιστον δεν ήταν αυτό. Όχι ρε φίλε, δεν ήθελα καν να φάω αυτό. Έχει μια ζωή.
Όχι, έχουμε και οι δύο από μία ζωή. Νίκησα! Ωραία, παιδιά, νομίζω είστε στεναχωρημένοι γιατί θα πρέπει να κλείσει το βίντεο. Ωραία. Δεν θα σου πω κάτι, αλλά δεν θα χρειαστεί να νικήσω. Απλά θα παίξω άλλο ένα μάτς. Άλλο ένα. Okay. Καλά, δεν χρειάζεται. Πατατάκια, οκ. Τουλάχιστον. Αυτό γι' αυτό. Εντάξει. Ωραία. Τρώει αμέσως. Κανένας δεν έχει χάσει ζωή. Καλά. Εντάξει. Φυσικά και ήμουν ο πρώτος. Αυτό εδώ. Έχασε. Όχι εδώ. Έλα ρε, έχω μια ζωή. Πάρ' το. Έλα, μην είναι αυτό. Οκ. Πάμε. Αυτή έχει δύο. Αυτό. Please. Οκ. Ναι. Έχουμε από μία ζωή. Θα φάω αυτό. Ναι ρε φίλε. Όχι. Καλά, δεν πειράζει, αυτό ήταν το βίντεο, νίκησα μια φορά. Συγγνώμη που δεν έγινε τεράστιο, εντάξει, δεν μπορείτε να πείτε 7 λεπτά. Ακριβώς. Ωραία. Θέλω να σας παρακαλώ, ευχαριστώ που έχετε κάνει τόσες εγγραφές. Είμαστε στις 47 ή 46, 48, δεν ξέρω. Κάπου εκεί. Σας ευχαριστώ, κοντεύουμε 50. Και να συνεχίσετε έτσι και ευχαριστώ που έχετε κάνει τόσες πολλές εγγραφές, δεν το περίμενα. Ευχαριστώ πολύ και αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε και στα σχόλια τι άλλο βίντεο να κάνω σε αυτό το βίντεο. Κάτω στα σχόλια, σε αυτό το βίντεο μας, εντάξει. Γεια.